Καλησπέρα σε όλους. Έχουμε καιρό να κάνουμε ένα βιντεάκι, έτσι να δούμε εξοπλισμό κυρίως. Λοιπόν, πήγα πάλι και ψώνισα από τα Temu διάφορα πραγματάκια που θα σας δείξω σήμερα. Πάμε να δούμε. Το πρώτο πράγμα που αγόρασα είναι αυτή εδώ η θικούλα για φυσίγγια που μπαίνει σε καραμπίνα, έτσι. Τις τιμές θα σας τις γράφω σε εικονίτσα κάτω, γιατί δεν θυμάμαι απ' έξω τώρα πόσο τα πήρα το καθένα, έχει περάσει και καιρός και δεν έχω μπροστά μου λίστα. Λοιπόν, πάμε και το φοράμε έτσι στο κοντάκι και αρχίζουμε και φορτώνουμε τα 12 τα φυσίγγια. Θα παίρνει μια χαρά, είναι σφιχτό, είναι σφιχτά ωραία. Είναι ακριβά εδώ στην Ελλάδα, αυτά έχουν πάνω από 10 ευρώ. Εμείς το πήραμε με πολύ λιγότερο βέβαια μέσα από το Temu. Έτσι, πάρα πολύ ωραίο. Είναι λίγο σφιχτό. Βγαίνει όμως σχετικά εύκολα. Δεν είναι κάτι. Ωραία. Πάρα πολύ ωραίο. Και πάρα πολύ οικονομικό, τη δουλειά του την κάνει. Για να μπορούμε να βάζουμε έξτρα φυσίγγια πάνω στο κοντάκι μας. Και δεν γίνεται για κάποια παράνομη μετατροπή στο όπλο, έτσι. Δηλαδή αυτό το βγάζεις, δεν είναι κάτι. Δεν θεωρείται παράνομη μετατροπή πάνω στο όπλο. Ωραία. Το επόμενο πράγμα που θα πούμε είναι ένα τραυματικό ψαλίδι. Αυτά τα ψαλίδια έχουν την ιδιότητα ότι τα έχεις για να... σε περίπτωση που τραυματιστεί κάποιος και πρέπει να του αφαιρέσεις ρούχα ή γάζες ή οτιδήποτε, πας και κόβεις με αυτό εδώ το ρούχο του και δεν τον τραυματίζεις, είναι τραυματικό, δεν τσιμπάει αυτό εδώ πέρα. Πας και βάζεις εγώ το ρούχο έτσι και κόβεις. Ωραία, πάρα πολύ ωραίο. Μεγαλούτσικο, εγώ το περίμενα πιο μικρό. Στη φωτογραφία φαίνεται λίγο πιο μικρό, αλλά είναι μπομπάτσικο, είναι ωραίο. Έτσι, πάρα πολύ ωραίο. Σε αυτά τα λεφτά. Το επόμενο πράγμα που θα δούμε είναι ένας ωραίος αορτήρας, πάρα πολύ οικονομικός. Έχει και ελαστικότητα, ο οποίος μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Τα πλαστικά αυτά εδώ είναι λίγο ψεύτικα, δηλαδή δεν φαίνεται ότι θα ζήσουν και πολύ άμα φάει πολλά ζόρια, αλλά σκεφτείτε ότι είναι πάμφθινο, έτσι, πάμφθινο. Είναι πραγματικά πολύ φθηνό. Αν και αυτά εδώ μπορείς και να τα βρεις. Αν σπάσω αυτά τα πλαστικά μπορεί να τα βρεις πολύ φθηνά όταν το καταστήσεις. Ο μάντας είναι εντάξει μια χαρά. Και τα κλιπ που μπορούν είναι ωραία. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, μετά πήρα κάτι αυτοκολλητάκια για την ομάδα αίματος. Αυτά έρχονται με βελκρό. Το όλο το βελκρό δεν ξέρω, κάπου χάθηκε μέσα στα πράγματα. Το έχω, το στείλανε, αλλά εγώ δεν το βρίσκω. Το οποίο το κολλάς στο κράνο σου, στο γυλαίκο σου, στην εξάρτησή σου, στο χιτόνιο. Ομάδα αίματος. Σε περίπτωση πολέμου, σε περίπτωση επιστράτευσης, να ξέρουν τι ομάδα αίματος είσαι, να ξέρουν από πού θα σου δώσουν αίμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Έτσι. Λοιπόν, μετά θα δούμε κάτι το οποίο το περίμενα με ανυπομονησία. Κοιτάξτε, η ένταση του δεν είναι αυτό που δείχνουν στις εικόνες σίγουρα. Έτσι είναι επιστημονική φαντασία αυτό που δείχνουν. Είναι λες και έχεις ανάψει τα προβολής ομίχλης από διαστημόπλιο στη διαφήμιση. Παρ' όλα αυτά είναι ένας ωραίος φακός. Έχει δυνατό συγκεντρωτικό φως. Δεν είναι τόσο δυνατός. Έτσι. Αλλά έχει πολύ ωραίο δυνατό πλαϊνό κόμπ. Το κόμπ του είναι πάρα πολύ δυνατό αυτό. Είναι σαν να ανάβεις μια λάμπα 5 W σε σπίτι. Ωραία. Επίσης σου δείχνει και ένδειξη, κάτι που δεν το κάνουν πολύ φακοί, του ποσοστού της μπαταρίας. Σου δείχνει δηλαδή πόσο τα 100 έχει περίπου ακόμα. Η συγκεκριμένη επιλογή είναι με τα 1200 mAh μπαταρίας. Τώρα αυτό άμα θέλουμε το πιστεύουμε ότι είναι όντως τόσο. Αλλά θεωρητικά θα πρέπει να κρατάει λίγο καλύτερη μπαταρία από άλλους κινέζικους φακούς.
Είναι πανάλαφρος, φαίνεται δηλαδή κινέζο καταστασίας. Έτσι φαίνεται. Εδώ αυτά δεν βγάζουν. Ελάχιστη ζέστη βγάζουν τα λιντάκια. Αυτό φαντάζομαι θα ζεσταθεί πιο γρήγορα. Είναι και κόμπ, είναι και κάμπος αβάτ. Ωραία. Ένας φακός θα του είναι ένα 5-6 στα 10. Εντάξει, για τα λεφτά του είναι πάρα πολύ καλός. Κάνει κάπου στα 4 ευρώ. Συγκεντρώνει το φως, δεν το απλώνει. Δηλαδή αυτός δεν είναι για να προχωράς, να κάνεις πορεία με αυτό το φακό και να βλέπεις που πας. Συγκεντρώνει πάρα πολύ το φως του, εκτός αν ανάβεις το κόμπ. Το κόμπ απλώνει πάρα πολύ το φως και είναι πιο ανοιχτό. Ωραία. Το επόμενο πράγμα που θα δούμε είναι αυτά εδώ. Σας τα είχα ξαναδείξει και σε παλιότερο βίντεο. Αυτά είναι πολύ ωραία λαμπάκια. Τα πήρα κάτω από 2 ευρώ και έχει 10 μέσα το σακουλάκι. Αυτά εδώ, τι κάναμε, τα πήρα πριν κάπως καιρό, έδωσα μερικά σε φίλους, έδωσα από εδώ, έδωσα από εκεί, είναι USB, δεν βγάζει πολύ φως, βγάζει λίγο φως, αν και εδώ αυτή τη στιγμή έχω αναμένα φώτα εδώ πέρα, έχω ένα πορτατήφι δίπλα που ανάβει με δυνατό φως, έχω το φλάσ του κινητού, οπότε δεν φαίνεται και πολύ η έντασή του. Είναι χαμηλό πάντως, είναι σαν κεράκι αυτό. Λίγο πιο δυνατό από κεράκι είναι. Πολύ ωραία αυτά. Είχα αγοράσει κι άλλα, έδωσα και σε φίλους από εδώ από εκεί και είπα να ξαναπάρω. Μου αρέσανε. Αυτό είναι πολύ ωραίο γιατί βάζεις ένα powerbank. Αυτό είναι ένα powerbank της Redmi, το οποίο είναι 20.000 mAh. Ένα τέτοιο, σε ένα τέτοιο powerbank μπορεί να φέγγει για αιώνες. Για πολλές μέρες δηλαδή, να βγάζει φως, μπορεί να το φορτίσεις με ένα φορητό, με ένα φορητό πανελάκι, οτιδήποτε, για να έχεις φως. Μετά πήρα αυτήν εδώ τη λαμπίτσα, η οποία στην αρχή νόμιζα ότι είναι χαλασμένη κιόλας. Είναι ίδιας φιλοσοφίας, απλά είναι πιο δυνατή αυτή. Αυτή τι γίνεται. Την βάζεις πάνω, δεν κάνει τίποτα. Αυτή έχει κουμπάκι αφής. Το πατάς και ανάβει. Είναι πιο δυνατή και πιο ωραία λαμπίτσα, filament τύπου, αλλά έχει και το εξής κόλπο, ότι μπορεί να ντυμάρει. Δηλαδή, άμα το πατήσεις πάρα τεταμένα, αυτό εδώ πάει και χαμηλώνει. Στο τέλος βγήκε το powerbank γιατί νομίζω ότι δεν τραβάει τίποτα ρεύμα, τόσο λίγο τραβάει. Και μετά δυναμώνει και γίνεται και αρκετά δυνατό. Δηλαδή, αυτό το πράγμα τώρα είναι σαν κάνα 2 βατ λάμπα. Είναι καλή η φωτεινότητά του. Για δωμάτιο, για έκτακτη ανάγκη να φέγγεις. Επίσης για έκτακτη ανάγκη είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι η ίδια λάμπα αυτή που θα σας δείξω, αλλά είναι σε κόκκινο φως. Το κόκκινο φως δεν καταστρέφει την νυχτερινή όραση του ανθρώπου. Τώρα αυτό είναι το πρώτο άνοιγμα που κάνω, δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Ωραία. Αυτό εδώ είναι κόκκινο. Πολύ ωραίο κοκκινάκι. Δεν χαλάει την νυχτερινή όραση του ανθρώπου, δεν βγάζει μάτι και είναι πολύ ωραίο για φωτισμό σε έκτακτη ανάγκη, αν δεν θέλουμε να δώσουμε τόσο στόχο, να μην βγάζει πολύ μάτι προς τα έξω, και είναι πολύ ωραίο. Χαμηλώνει γι' αυτό. Έτσι. Τώρα αυτό το δοκιμάζω πρώτη φορά, δεν το είχα δει. Τώρα έκανα το πρώτο unboxing σε αυτό. Εξίσου δυνατή κι αυτή. Απλά είναι κόκκινη. Γενικά να ξέρετε, τα LED είναι μονόχρωμα κανονικά. Αυτό το κίτρινο φως που βλέπετε εδώ πέρα κανονικά είναι μπλε φως που με φίλτρα γίνεται κίτρινο. Ενώ το κόκκινο που βλέπετε είναι κόκκινο-κόκκινο, τέλος. Οπότε έχει ένα καλύτερο βαθμό απόδοσης στα ίδια watt. Θα σου βγάλει λίγο παραπάνω φως. Τώρα εδώ φαίνεται να βγάζουν περίπου τα ίδια, για να είμαι ειλικρινής. Νομίζω ότι αυτά είναι κόκκινα λιντάκια και όχι μπλε με φίλτρα, είναι κόκκινα. Περίπου ίδια ένταση έχουν. Ωραία. Και αυτά είναι πολύ φτηνά. Έτσι. Στην Ελλάδα αυτά εδώ τα USB όλα είναι πανάκριβα. Έτσι. Δηλαδή κοίταγα στο ίντερνετ, ξεκινάνε από 2 ευρώ το ένα, τα απλά αυτά εδώ τα ψιλοψόφια,
Ξεκινάνε από 2 € και φτάνουν 10 σε ορισμένα μαγαζιά. Ενώ αυτά τα πήρα κάτω από 2 € τα 10 μέσα και αυτά εδώ ήταν επίσης πάρα πολύ φτηνά. Και το κυριότερο, δεν είχα μεταφορικά, έτσι. Δηλαδή στην Ελλάδα, ό,τι και να πας, έχεις μεταφορικά. Πας και παίρνεις ένα σκατουλάκι τέτοιο που κάνει τίποτα και πληρώνεις 5-6 € μεταφορικά, έτσι. Ενώ από το Temu δεν ξέρω τι έχω βρει, τα παίρνω όλα μαζί και δεν πληρώνω τίποτα μεταφορικά. Αυτά μετά πέρα ξεχωριστά άλλα από μαγαζιά εδώ στην Ελλάδα και δεν τα αγοράζα από ένα κατάστημα, έτσι. Θα είχα πληρώσει 20-25 € μεταφορικά για όλα αυτά. Λοιπόν, στη συνέχεια θα δούμε ένα πολύ ωραίο gadget. Βέβαια η δοκιμή δεν θα γίνει τώρα που σας δείχνω το βίντεο. Στο βίντεο θα το δείτε εσείς, αλλά δεν θα το κάνω τώρα τη δοκιμή. Δεν έχω κάνει ακόμα. Αυτό θεωρητικά βάζεις φώτια. Έτσι. Είναι ένας μεγεθυντικός φακός. Ωραία, βλέπετε εδώ. Όπου. Πολύ ωραίο αυτό. Λέει, έχει κάτι ψήρες γραμματάκια. Το powerbank. Μπορεί να χρησιμοποιήσει και σαν μεγεθυντικό φακό για να δεις κάτι. Δεν έχει πρόβλημα. Αν και δεν ξέρω αν εμπίκνεται γι' αυτό, γιατί δεν είναι καθαρό το γυαλί του, είναι πλαστικό. Σου δίνει 2 μέσα. Πώς ανοίγει το αυτό. Λοιπόν. Σου πω τίποτα. Τώρα το ανοίξαμε. Βλέπω εδώ. Δουλεύει πολύ ωραία σαν μεγεθυντικός φακός και στην ουσία αυτό που πρέπει να κάνει είναι να συγκεντρώσει το φως για να ανάψει φωτιά. Θα γίνει δοκιμή σε επόμενη μέρα, όχι σήμερα, και θα το δούμε. Αυτό είναι ηλεκτρολόγου μαχαιράκι για καλώδια, για τέτοια πράγματα και αυτό πάρα πολύ φθηνό και πάρα πολύ κοφτερό. Πάρα πολύ κοφτερό. Ξυρίζει. Πολύ ωραίο. Και πάμε να δούμε και το τελευταίο μας κομμάτι. Θα δούμε για σήμερα. Λοιπόν, όλοι όταν αγοράζουν ένα φακό λαμβάνουν υπόψη τους τη δύναμη που έχει αυτός ο φακός, την ευχριστία του, πόσο καλός είναι, πόσο αξιόπιστος, πόσο αδιάβροχος είναι. Αυτός δεν είναι σίγουρα, έτσι, καταλαβαίνετε ότι είναι κινέζικος της πλάκας. Αυτό που λίγοι λαμβάνουν υπόψη και είναι ακριβό γενικά στις μπαταρίες, στους φακούς είναι οι μπαταρίες τους. Λοιπόν, εγώ αντί αυτού, αντί να πάρω ένα φακό με καλή μπαταρία, να βρω δηλαδή τουλάχιστον να με ικανοποιεί, πήρα ένα powerbank το οποίο έχει φακό πάνω, 8.000 mAh μπαταρία, τουλάχιστον έτσι ισχύουν οι Κινέζοι, δεν ξέρουμε αν ισχύει αυτό, και ένα σχετικά θεωρώ μέτριο φακό. Εδώ βλέπουμε τη συσκευασία, το powerbank. Δεν είναι και ελαφρύ γενικά, έχει ένα μέτριο βάρος. Εδώ ανοίγει, USB, Type-C, Micro USB. Εδώ έχει ένα ηλιακό πανελάκι που φωτίζει. Εδώ βλέπουμε ότι έχει ξεκινήσει ήδη και φωτίζει, έτσι. Αυτό εδώ τι μετράει, την ένταση του φωτισμού? Όχι. Αυτή πρέπει να είναι
το επίπεδο φόρτισης, δεν ξέρω, το πρώτο λαμπάκι. Αυτό εδώ πώς ανάβει. Δεν ξέρω. Φως, μου θέλει παρατεταμένα. Παρατεταμένα ήθελα. Γενικά το φως που βγάζει δεν είναι και κανένα εκπληκτικό. Είναι ένα χαμηλό προσμέτριο φως. Χαμηλό θα έλεγα. Έτσι. Είναι ένα φως το οποίο μπορεί να κρατήσει όμως αρκετές ώρες. Γιατί σκεφτείτε ότι έχει 8.000 mAh μπαταρία. Και αυτό δεν είναι κανένα πολύ δυνατό φως. Έτσι δεν καταναλώνει πάρα πολύ. Είναι δύο λεντάκια της πλάκας. Έχει και SOS. Έχει και strobe και σβήνει. Απλά θέλει παρατεταμένα για να ανοίξει. Εδώ βλέπουμε ότι έχει και πηξίδα, η οποία δείχνει σωστά το κίνονό τους. Ωραία. Εδώ βλέπουμε τις USB. Βλέπουμε τα πάντα. Θα το βάλουμε να φορτίσει. Γενικά κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Έχει ένα ηλιακό πανελάκι πάνω. Θεωρητικά αυτό εδώ μπορεί να μας δώσει είναι 10 πόντους επί πες 5, έτσι. Κάνοντας τα μαθηματικά μπορούμε να πούμε ότι αυτή η επιφάνεια θεωρητικά μπορεί να δώσει μέχρι 1 W. Έτσι, δεν είναι κάτι τρομερό αυτό το 1 W, το καταλαβαίνετε, είναι μια μικρή επιφανιούλα, 10 επί 5 πόντους. Αυτό, αν πούμε ότι ο ήλιος είναι περίπου 1000 W ανά τετραγωνικό μέτρο με απόδοση 20% ένα πάνελ, θεωρητικά το μέγιστό του μπορεί να δώσει 1 W. Δεν είναι κάτι τρομερό, απλά μπορεί να κρατήσει λίγο την μπαταρία ζωντανή, να το βγάλουμε δηλαδή στον ήλιο. Μπορεί να δώσει, ξέρω εγώ, 2-3 ώρες βατοώρες ημερησίως, το οποίο είναι ψίχουλα, έτσι το καταλαβαίνετε αυτό. Αλλά μπορεί να μας κρατήσει ένα powerbank ζωντανό, να μην πέφτει την μπαταρία του και να το χρησιμοποιούμε σαν φακό. Δεν μιλάμε δηλαδή ότι αυτό το πανελάκι μπορεί να μας κρατήσει να φορτίζουμε το κινητό μας. Έτσι. Αυτό μπορεί όμως να μας κρατήσει να χρησιμοποιούμε ένα μικρό φακό όταν χρειαζόμαστε στη νύχτα. Να είναι για έκτακτη ανάγκη ένας φακός πολύ χρήσιμος. Να κρατιέται δηλαδή ζωντανή η μπαταρία από εδώ και να φορτίζεται λίγο. Πάρα πολύ εξυπηρετεί. Σου δίνει δώρο το USB της πλάκας, τα οποία εγώ τα απεχθάνομαι και τα πετάω στα σκουπίδια. Εγώ βάζω καλά τα Type-C και micro USB. Και δίνει δώρο και ένα τέτοιο, το οποίο εγώ δεν εμπιστεύω με αυτόν τον κρίκο εδώ πέρα, θα το σπάσει. Δεν ξέρω, μπορεί και να κρατάει, αλλά δεν ξέρω. Ένα ωραίο. Αυτό ίσως να το βάζουν το όρο μέσα για να το κρεμάσει στο σακίδιο σου όταν κάνεις πορεία, να φορτίζει στη διαδρομή. Να το χτυπάει ο ήλιος δηλαδή και να φορτίζει. Τώρα σε πραγματικές δοκιμές δεν μπορώ να σας δείξω πράγματα. Δεν μπορώ να το αφήσω δηλαδή μέρες να φορτίζει και να κάνω δοκιμές και πειράματα. Όμως μπορούμε να βάλουμε κάτι να φορτίζει, κάποια συσκευή, όχι με αυτό το USB, προφανώς. Δούμε ένα Type-C καλώδιο και ένα ταμπλετάκι. Δεν θα σας δείξω την οθόνη του τάμπλετ για λόγους προστασίας δεδομένων. Πρέπει να δούμε ότι το φορτίζει. Το φορτίζει λέει. Ωραία. Login, μπες μέσα. Είναι. Και βάζουμε και μια εφαρμογή το Ampere. Λοιπόν... Και βλέπουμε ότι φορτίζει με 600 mAh. Επομένως δεν μιλάμε για να τα έχει φορτιστεί. Αυτό το tablet υποστηρίζει και quick charge νομίζω, φορτίζει δηλαδή με 2-3 A με το φορτιστή του. Το εργοστασιακό ήταν 2 A. Εδώ βλέπουμε μόλις 650
mAh. Βέβαια αυτό θα πρέπει να το φορτίσουμε καλά πρώτα για να δούμε τι ψάρι και πιάνει, κατά πόσο φορτίζει, γιατί φαίνεται να είναι και ψηλό άδειο εδώ πέρα, δεν ξέρω. Λοιπόν,